Vanguard Tech, καινούριο επεισόδιο και σήμερα έχουμε φέρει για να σας παρουσιάσουμε το Exploder Apple Pie. Όπως σας έχω πει ήδη στο πρόλογο, έχουμε φέρει το Exploder Apple Pie, είναι ένα καινούριο box, είναι ένα μικρό θηριάκι για την ακρίβεια. Ένα box που αν ισχύουν αυτά που γράφει ο κατασκευαστής, πιστεύω ότι είναι ένα από τα πιο δυνατά, αν όχι το πιο δυνατό που κυκλοφορεί στην αγορά. Το πλεονέκτημα του συγκεκριμένου box, το οποίο πολύ θα το συγκρίνετε με το MMB, είναι ότι και αυτό έχει τις ίδιες δυνατότητες όσον αφορά τη σύνδεση με το αυτοκίνητό μας. Δηλαδή δεν χρειάζεται να το εγκαταστήσετε κάπου, είναι plug and play, απλά το συνδέουμε στη USB του αυτοκινήτου μας και από εκεί και πέρα ξεκινάει και φορτώνει στην οθόνη του αμαξιού μας. Θα πάμε να κάνουμε το unboxing σιγά σιγά, να ξεκινήσουμε να βλέπουμε τι έχει μέσα και παράλληλα θα λέμε και κάποια πράγματα όσον αφορά το καινούργιο αυτό box για να μπορέσετε να καταλάβετε τις διαφορές που έχει σε σχέση με το MMB και τα άλλα box που κυκλοφορούν στην αγορά. Για να δούμε. Νομίζω ότι έγινε η πολλή δουλειά και μπορούμε να δούμε τη συσκευασία. Car Smart Box γράφει απ' έξω. Αν δείτε λίγο το κουτί γύρω γύρω δεν έχει κάτι άλλο. Ωραία. Να πούμε κάποια πραγματάκια όσο υπάρχει το κουτί εδώ και πριν ξεκινήσουμε να το ανοίξουμε. Το συγκεκριμένο Android Car Box τρέχει Android 9 και μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε ασύρματο CarPlay και ασύρματο Android Auto, δηλαδή και τις δύο λειτουργίες. Θα μπορείτε στην ουσία να συνδεθείτε με το κινητό σας και να βλέπετε ό,τι θα βλέπατε στην οθόνη του αυτοκινήτου σας αν συνδέετε το κινητό σας με καλώδιο, αν έχετε iPhone ή αν έχετε Android. Από εκεί και πέρα μιλάμε για μια συσκευή που είναι οχταπύρινη, έχει 4 GB RAM, έχει 64 GB χωρητικότητα και το μεγαλύτερο πλεονέκτημά της είναι ότι μας δίνει τη δυνατότητα να τοποθετήσουμε μια κάρτα SIM μέσα, έτσι ώστε να είναι εντελώς αυτόνομη. Δεν θα χρειάζεται να έχετε δηλαδή το κινητό σας, να το κάνετε hotspot ή οτιδήποτε άλλο. Η συσκευή, αν τοποθετηθεί μέσα μια κάρτα SIM, θα δουλεύει αυτόνομα και θα λειτουργεί χωρίς να χρειάζεται καμία βοήθεια από εξωτερική συσκευή. Από εκεί και πέρα έχει το κλασικό το Play Store, θα μπορείτε να κατεβάσετε ό,τι θέλετε από εφαρμογές. Έχει άλλο ένα πολύ σημαντικό προτέρημα που είναι ότι σου δίνει τη δυνατότητα να έχεις διπλό Bluetooth. Έτσι θα μπορείς παράλληλα και να λειτουργείς το box με το τηλέφωνό σου και θα έχεις και την ευχέρεια να συνδέσεις και ένα OBD που τα προηγούμενα μποξάκια δεν μπορούσαν να το κάνουν. Μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν το Bluetooth μόνο για μια λειτουργία και αυτή ήταν η λειτουργία της φωνητικής κλήσης και αποδοχής κλήσεων. Δεν μπορούσες να συνδέσεις κάποια OBD συσκευή. Στη συνέχεια μπορείτε να δείτε ότι θα παίζει και mirroring. Έχει και πάρα πολύ καλή ποιότητα, θα μπορείτε να δείτε YouTube, να κάνετε online πλοήγηση, να έχετε το ραδιοφωνό σας,
να μπορείτε να κάνετε split την οθόνη, να βάλετε εικόνα στην εικόνα. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Νομίζω ότι είναι από τα πιο δυνατά που κυκλοφορούν στην αγορά αυτή εδώ τη στιγμή. Και δεν βρίσκω το λόγο να κάθομαι να σας μιλάω. Θα πρέπει να συνεχίσω και να δούμε τι έχει μέσα στη συσκευασία. Και τα περισσότερα από αυτά που σας είπα θα πρέπει να τα δούμε στην πράξη. Εκεί θα είναι το κριτήριο για να μπορέσετε να βγάλετε και εσείς ένα συμπέρασμα. Ανοίγουμε λοιπόν το κουτί, το οποίο είναι απλό και λιτό, δεν έχει πάρα πολλά πράγματα, το είπαμε και στην αρχή. Και το πρώτο πράγμα που θα συναντήσουμε είναι το box. Για να το βγάλω, να δω τι γίνεται. Car Smart Box, ok. Θα το βάλω στην άκρη να δούμε τι έχει η συσκευασία μέσα και θα το δούμε ξανά στη συνέχεια. Για να βγάζω όσο γίνεται χωρίς να τα χαλάσω. Ωραία. Βλέπω πάρα πολλά καλώδια. Ας αρχίσουμε να βγάζουμε πράγματα και να μπορέσουμε να βλέπουμε τι γίνεται. Λοιπόν, ξεκινάμε. Τι είναι αυτό ωραίο? Αυτό εδώ είναι ένα μικρόφωνο. Το μποξάκι μας λοιπόν μας δίνει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε κάρτα SIM. Σας το είπα και προηγουμένως. Όταν λοιπόν θα βάλετε μία κάρτα SIM, εδώ για να βλέπετε, όταν λοιπόν θα βάλετε μία κάρτα SIM μέσα, θα μπορείτε να κάνετε και κλήσεις με αυτό. Να μιλάτε με η κάρτα SIM που έχετε βάλει στο box. Για να κάνετε λοιπόν χρήση της κάρτας SIM του box, τότε θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε αυτό εδώ το μικρόφωνο. Αν όμως κάποιος δεν θέλει να βάλει κάρτα SIM για οποιοδήποτε λόγο και θέλει να χρησιμοποιεί το box κάνοντας hotspot το κινητό του και να μιλάει και να δέχεται κλήσεις από το κινητό του, τότε θα χρησιμοποιείτε κανονικά το μικρόφωνο και τα ηχεία του αυτοκινήτου σας. Αυτό λοιπόν το μικρόφωνο θα σας χρησιμεύσει μόνο αν βάλετε κάρτα SIM η οποία θα θέλετε να κάνετε και κλήσεις εκτός από δεδομένα. Το βάζουμε στην άκρη, να το βάλουμε μέσα στο κουτί και να πάμε στο επόμενο. Εδώ βλέπετε έχει ένα αναπτήρα και αυτή είναι η υποδοχή του ρεύματος. Άλλο σημαντικό προτέρημα για το box αυτό, σας δίνει τη δυνατότητα είτε να συνδέσετε το box στον αναπτήρα, είτε να το συνδέσετε με μόνιμο ρεύμα στην ασφαλειοθήκη. Οπότε μπορείτε να διαλέξετε τι σας εξυπηρετεί και να χρησιμοποιήσετε ένα από τα δύο. Πάνε και αυτά. Και πάμε στο επόμενο για να δω τι είναι αυτό. Έχει αρκετά, αυτή είναι κάποια προέκταση καλωδίου φαντάζομαι. Ωραία. Για να, για να μπορέσουμε να βάλουμε το ρεύμα. Φεύγει και αυτό. Το καλώδιο σύνδεσης. Αυτό μπαίνει στη USB του αυτοκινήτου μας και το άλλο μπαίνει στο box για να μπορεί να το δει. Ένα αυτοκόλλητο 3M. Έχει ένα ανταπτοράκι Type-C βλέπω εδώ. Ωραία. Σε USB. Το βάζουμε και αυτό μέσα. Και αυτό εδώ είναι η κεραία του GPS. Σε σχέση με το MMB που είχαμε δείξει, το κεραιάκι εδώ του GPS συνδέεται ενσύρματα. Οπότε, εάν το βάλετε, βλέπετε εδώ πέρα έχει και το καλώδιό του, εάν το βάλετε στο box, τότε θα μπορείτε να έχετε σήμα GPS χωρίς να χρειάζεται να πάτε σε κάποιο ηλεκτρολόγο. Αυτό δεν ξέρω κατά πόσο είναι απαραίτητα καλό, γιατί θα πρέπει αυτό εδώ το καλωδιάκι κάπου να το κρύψετε, να μην είναι εκεί στη μέση-μέση, αλλά αυτό θα το δούμε τώρα στην πράξη πώς μπορεί να γίνει. Θα φύγει και αυτό. Το συγκεκριμένο λοιπόν box δεν λειτουργεί με όλα τα mouse, τα Air Mouse, οπότε ζήτησα από τον πολιτή να μου στείλει ένα Air Mouse για να μπορώ να έχω τη δυνατότητα
να το χειρίζομαι από μακριά, χωρίς να βάζω τα χέρια μου στην οθόνη και για να βγουν καλύτερα τα βίντεο, αλλά και για να με εξυπηρετήσει μετά στη συνέχεια όταν θα το χρησιμοποιώ, να μπορώ να το χρησιμοποιώ πιο εύκολα χωρίς να σκύβω στην οθόνη. Βέβαια, εάν δείτε, το βγάλω τώρα από τη θήκη του, αυτό εδώ το mouse, στην ουσία, για να δω, με μπαταρίες λογικά πρέπει να είναι, ok. Αυτό εδώ το mouse μας δίνει τη δυνατότητα να χειριστούμε κάποιες βασικές λειτουργίες που έχει το Android Box και δεν έχει κάποιο είδος πληκτρολογίου που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αν θέλετε να στείλετε κάποιο mail ή να πληκτρολογήσετε κάτι πιο γρήγορα. Παρ' όλα αυτά είναι εξίσου εξυπηρετικό και πιστεύω ότι θα μας βοηθήσει αρκετά και αυτό. Το βάλω πίσω στη θέση του και μέσα στο κουτί, οπότε τέλος και αυτό. Τα περισσότερα θα τα δείτε στην πράξη στην ουσία. Αυτά που βλέπουμε τώρα είναι μόνο τι έχει συσκευασία. Αυτό λοιπόν είναι το box μας. Car Smart Box. Αν δείτε και στην πάνω όψη, γράφει ακριβώς τι είναι το κάθε ένα εδώ πέρα η κάθε θύρα. Στην αρχή λοιπόν γράφει εδώ ένα OTG. Εδώ πέρα θα συνδέσετε το καλώδιο που δείξαμε και η άλλη άκρη είναι USB, συνδέεται στο αυτοκίνητό μας. Αυτό εδώ το σημείο είναι η κάρτα SIM, μια χαρά, και αυτό που ξέχασα να πω, ότι σε σχέση με το MMB ή οποιοδήποτε άλλο box, είναι ότι αυτό εδώ δεν δέχεται USB stick. Δέχεται όμως micro SD. Είναι περίπου το ίδιο πράγμα, δεν θα έχετε κανένα θέμα. Αντί να βάλετε το τραγούδι σας ή το βίντεο που θέλετε να δείτε στο στικάκι, θα το βάλετε σε μια micro SD και θα το τοποθετήσετε εδώ. Η χωρητικότητα που υποστηρίζει είναι μέχρι 128 GB. Από εκεί και πέρα υπάρχει δυνατότητα εδώ για 5 ή 12 V για να μπορέσετε να το δουλέψετε και με τα δύο ανάλογα με το που το συνδέετε. Και εδώ πέρα είναι το power button. Okay. Στην ουσία εδώ παίρνει το ρεύμα. Από εδώ πέρα λοιπόν θα συνδέσουμε για να πάρει ρεύμα το box. Δεξιά βλέπω και αριστερά έχει αεραγωγούς για να μπορεί έτσι να αποβάλει τη θερμότητα. Και αν γυρίσουμε από την άλλη πλευρά, εδώ μπαίνει το μικρόφωνο. Εδώ πέρα έχει ένα κεραιάκι για Wi-Fi. Και από εκεί και πέρα, εδώ είναι το 4G, μια κεραία για 4G και το GPS. Αυτό που δεν δείξαμε είναι αυτό εδώ το κεραιάκι, το οποίο τι κάνει, όταν έχετε κουμπώσει πάνω μια κάρτα SIM, στην ουσία το βαφτίζει 4G αντένα στην περιγραφή ο κατασκευαστής. Από ό,τι καταλαβαίνω, σου δίνει τη δυνατότητα, αν έχεις τοποθετήσει κάπου χαμηλά το box, να πιάνει καλύτερο σήμα η κάρτα SIM σου. Για να δω. Ok. Τέλος και αυτό εδώ πέρα. Αυτό λοιπόν είναι το box. Εδώ είπαμε συνδέεται το GPS. Εδώ είναι το κεραιάκι του 4G. Εδώ έχει ένα κεραιάκι Wi-Fi. Δεν ξέρω αν έχει κάτι που δεν το είδα. Θα πρέπει να τα ξαναδώ προσεκτικά. Να δω αν είναι κάτι που δεν το δείξαμε. Είναι ένα σύγχρονο box, το οποίο είναι πάρα πολύ μικρό. Δηλαδή, αν το δείτε, πρέπει να βάλω κάτι, τη θήκη του κινητού μου ίσως σας βοηθήσει. Να τα βάλω δίπλα. Ωραία. Είναι αρκετά μικρό, θα το τοποθετήσετε στο αυτοκίνητό σας πάνω σε ένα ντουλαπάκι, σε ένα ραφάκι, οτιδήποτε, χωρίς να έχετε θέμα και χωρίς να σας πιάνει αρκετό χώρο. Το πρόβλημα είναι τι θα γίνει με όλα αυτά τα καλώδια, στην ουσία το καλώδιο του GPS, αυτό πρέπει να κλείψουμε μόνο, όλα τα άλλα δεν θα τα χρειαστούμε. Αυτό λοιπόν ήταν το box. Είπαμε κάποια πράγματα όσον αφορά τις λειτουργίες του. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι κάνει πολλά πράγματα διαφορετικά σε σχέση με τα box που είχαμε φέρει μέχρι σήμερα και πιστεύω ότι θα μας δώσει την δυνατότητα να κάνουμε περισσότερα πράγματα σε σχέση με τα απλά Android box. Βλέποντας εδώ εγώ στον υπολογιστή τη σύγκριση που έχει με τα προηγούμενα
μποξάκια που έχουν κυκλοφορήσει είναι, αν τα βάλετε δίπλα-δίπλα, το συγκεκριμένο box της Apple Pie φοράει ένα Qualcomm, ενώ τα άλλα box που έχουν κυκλοφορήσει έχουν Rockchip και Allwinner. Από εκεί και πέρα είναι από τα πιο δυνατά, μιλάμε για 8πύρινο στα 2, ενώ το MMB, όσοι θυμάστε, είναι τετραπύρινο στα 1,5 και αυτά που φοράνε το Rockchip έχουν 6πύρινο στα 1,8. Όλα έχουν 4 GB RAM και εκεί δεν έχει διαφορά, ούτε στη χωρητικότητα. Αν και αυτό έχει 64, συνήθως τα περισσότερα έχουν 16 ή 32. Σου δίνει τη δυνατότητα, σε σχέση με τα υπόλοιπα, να έχεις την κάρτα SIM, που είναι ένα πλεονέκτημα. Το άλλο που σας είπαμε είναι ότι έχει διπλό Bluetooth, οπότε να χρησιμοποιήσετε και OBD. Και από εκεί και πέρα σχεδόν δεν αλλάζει κάτι. Αλλάζει το ότι είναι Android 9, κάποια ήταν Android 7, τώρα βλέπω ότι έχουν γίνει όλα Android 9 και το MMB και όλα. Και αυτό που αλλάζει σίγουρα σε σχέση με τα υπόλοιπα είναι ότι το συγκεκριμένο box σου δίνει και wireless CarPlay και wireless Android Auto. Οπότε έχετε και τα δύο χωρίς να έχετε κανένα φόβο ότι κάτι δεν θα παίξει. Το τελευταίο που το είπαμε ήδη είναι ότι σας δίνει τη δυνατότητα να το συνδέσετε και με 5V και με 12 από την ασφαλιοθήκη του αυτοκινήτου μας ή από το αναπτήρα. Είναι μια χαρά, συνεργάζεται κανονικά με την οθόνη του αυτοκινήτου, την touchscreen και τα κουμπιά, οπότε θα παίζει κανονικά όπως έπαιζαν και τα προηγούμενα. Και νομίζω ότι κάπου εδώ σιγά σιγά πάμε προς το τέλος του βίντεο. Αυτό που σας ενδιαφέρει είναι να το δούμε στην πράξη τι μπορεί να κάνει και δεν σας κρύβω ότι και εγώ έχω μεγάλη περιέργεια να δω πόσο καλά λειτουργεί και αν είναι όντως όπως τα λένε, τότε θα ξεχάσουμε οποιοδήποτε άλλο box με αυτό εδώ το μποξάκι. Ήταν ο Vanguard Tech το σημερινό επεισόδιο. Δεν θα σταματήσω να σας λέω να κάνετε subscribe, να κάνετε like στα βιντεάκια, να μας στηρίξετε όσο γίνεται. Είναι μια προσπάθεια που γίνεται με δικά μας μέσα. Δεν υπάρχουν χορηγοί, δεν υπάρχουν χορηγούμενα βίντεο. Είναι ένα μικρό κανάλι. Ευελπιστώ στο μέλλον να μπορούμε να έχουμε τη δυνατότητα να φέρνουμε προϊόντα σε πολύ χαμηλές τιμές ή ακόμα και τζάμπα για να σας τα δείχνουμε και αν κάποιο αξίζει να το παίρνετε. Προς το παρόν αυτό όμως δεν παίζει. Θα πορευτούμε όπως έχουμε και αυτό κάνει ακόμα σημαντικότερη τη δικιά σας βοήθεια για να μπορέσουμε να μεγαλώσουμε το κανάλι και να φτάσουμε σε ένα σημείο να μπορούμε να σας δείχνουμε περισσότερα πράγματα τόσο για το αυτοκίνητό σας όσο και ό,τι έχει να κάνει με gadget, κινητά, φωτογραφικά, ό,τι μπορούμε να φέρουμε για να δείτε θα το κάνουμε. Ήταν ο Vanguard Tech, αυτό ήταν το σημερινό μας επεισόδιο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.